εργασία για την κατάσταση της αμοιβής σας και του αγωνιστικού σας προεδρεύοντα. Εάν λοιπόν στα αποτελέσματα των αξιολογήσεων είναι σωστά, ορθά και άφοβα, τότε πιθανότατα αύριο το πρωί του λογαριασμού σας θα κατατεθεί τα χρήματα που εάν όχι, τα χρήματα θα τα κρατήσουμε για την επόμενη χρονιά για τους επόμενους συναδέλφους σας που φαντάζομαι θα είναι καλύτεροι από εσάς. Θα χρησιμοποιήσουμε στην εκδήλωσή μας τον πρόεδρο του Κόμματος, τον κύριο Αποστολίδη, όπως θα γνωρίζετε, κάτι που γνωρίζετε, το γνωρίζω και εγώ σήμερα με εκλογές προέδρου για το τμήμα της Δημοκρατίας. Όλοι τους σύμφωνες είναι ο κύριος Αποστολίδης, ο απερχόμενος θα πω πρόεδρος και ο προεδρικός υποψήφιος. Είμαστε κάτι που χτες πρόγραμμα και έτσι αλλιώς από αυτή την εκκλήση ερχόμαστε καλή επιτυχία για το καλό του κινήματος στη νέα επιτυχία. Το λόγο λοιπόν, παρακαλώ την προσοχή σας, το λόγο έχει ο κύριος Ελευθεροπουργός για να μας παρουσιάσει τα αποτελέσματα των αξιολογήσεων. Θα ήθελα να μου επιτιμήσετε το χειροκρότημα για κρόνημα. Για μένα Κύριε Πρόεδρε, κύριε επιστημονικός υπεύθυνε, κύριε Διαμαντίδη, αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητοί φοιτητές. Όταν με είπε ο κύριος Διαμαντίδης χθες ότι κοίταξε γριάς να κάνει μια καλή παρουσίαση, γιατί θα εξαρτηθεί, γιατί μας παίρνουν, ξέρετε, όλο το πρόγραμμα και θα πάει και κάπως στα κεντρικά. Και σε λίγο θα τρέχει ο κύριος Κοροναίος. Οπότε, με φόρτος ευθύνη, ξέρετε ποια αγάπη τρέφω προς εσάς. Λέω γρήγορα θα ετοιμάσω μια καλή εισήγηση. Και βέβαια σε αυτές τις ώρες, αν θες να διαφοροποιηθείς από αυτό που ακολουθείς 38 χρόνια σε αυτόν τον χώρο, πρέπει να ψαχτείς λίγο και να δεις πώς μπορείς να εντυπωσιάσεις από την αρχή το ακροατήριο, να το κρατήσεις μαζί σου μέχρι το τέλος. Λέω πώς να δομήσω την παρουσίαση έτσι που να είναι λίγο διαφορετική από τις προηγούμενες για να μην πούνε οι συνάδελφοι τα ίδια μας επισήμεια. Λέω να πω στην αρχή τα κύρια σημεία της παρουσίασης. Μετά να αναπτύξουμε μια λογική σειρά αυτά και στο τέλος να καταλήξουμε με ένα θετικό δυνατό συμπέρασμα για να κερδίσουμε τα λεπτά. Αυτό, αν θέλετε, αν μπείτε στη βάση δεδομένων του Πανεπιστημίου του ΚΕΝ, στα αγγλικά το λέει ακολούθησε μια λογική σειρά, εισαγωγή, ανάπτυξη του τέλος και μετά κάνει ένα συμπέρασμα. Και το λέει ακόμα πιο ωραία και λέει πες τους τι θα πεις, πες τους με μια λογική σειρά αυτά που θα πεις και μην ξεχάσεις το τέλος να τους πεις τι τους είπες. Σε αυτό λοιπόν το σκεπτικό έτσι θα ξεχάσεις. Και βέβαια το αμέσως επόμενο είναι πώς εμφανίζεται αυτός που κάνει παρουσίαση. Κοιτάξτε να δείτε τι λέει. Λέει το λιγότερο πρέπει να διαλέξει ένα αντίστοιχο αξιοπρεπές. Όταν χαιρετήσει τα παιδιά, και λίγο χαμόγελο να μην είσαι υδροπός. Το κάνω. Το κυριότερο όμως, μην ξεχάσεις να βλέπεις την ώρα που μιλάς τα παιδιά, τον πρόεδρο και τους υπολείπους. Και βέβαια, να και τα χέρια να μην κάθεσαι σε μια πλευρά, να τους κυρίσεις και την πλάτη, για να διαβάζεις. Και αν είναι δυνατόν να εμπλέξεις και το
διαβατήριο και να είναι και λίγο δυνατόν να κάνει επίδραση. Βέβαια, το πιο σημαντικό είναι να έχεις εμπιστοσύνη στα λεγόμενα για να τους πεις. Το δεύτερο, να μιλάς καθαρά και όχι μονότονα. Και άμα χρειαστεί να τους πεις κανένα σημαντικό πράγμα, άλλαξε τη χρειά της φωνής. Και βέβαια, καλό είναι να ρίξει και λίγο χιούμορ μέσα μετά από την επικαιρότητα. Και μην ξεχάσεις όταν φύγεις από το βήμα να τους πεις ευχαριστώ πολύ. Δες τα να προσβείς όλα αυτά τα βήματα. Είναι γεγονός ότι αγαπητέ Γρηγόρη, μας έδωσαν αυτά αποτέλεσμα. Τα διεκδίκησε ο κ. Διαμαντίδης. Εμείς λίγο βοήθησα. Και μας είπαν, όπως καταλαβαίνετε, να κάνουμε την πρακτική όσο και είναι καλύτερη. Εσείς φέτος που ασχεθήκατε 2 μήνες, ένα θα πληρωθείτε, μας υποβάλλατε εκθέσεις στο φραγμένο. Καθώς επίσης, τις οποίες εμείς αξιολογήσαμε, θα δείτε πόσοι ήμασταν, καθώς επίσης και τα ερωτηματολόγια. Κάναμε και εμείς τα δικά μας ερωτηματολόγια, όπως είπε ο κ. Διαμαντίδης, και οι φορείς. Τα πήρε ο κ. Σέμος, ειδικότερος από μένα, έκανε ανάλυση δεδομένων και μου λέει: Λία, πάρε τα δεδομένα και κάνει ό,τι καλύτερο για να δώσουμε και τα λεφτά στα παιδιά. Πραγματικά έκανε ερμηνεία των δεδομένων, διαπιστώσεις και κύριε Πρόεδρε, τα προτάσεις. Κάπως έτσι θα γίνει όλη αυτή η διαδικασία. Αν ήθελε κανείς διαγραμματικά να παραστήσει αυτό που κάναμε αυτή την προσπάθεια, θα έλεγα ένα τρίγωνο, όπου από την μια πλευρά είστε εσείς, γι' αυτό υπάρχουμε εμείς, από την άλλη ήταν οι φορείς όπου πήγατε, και είμαστε εμείς από κάτω για να αξιολογήσουμε όλο αυτό και να δούμε τι κάνουμε. Αν δεν είχαμε όμως το χορηγό, πιθανόν να μην κάνουμε αυτό που κάναμε τώρα. Όταν λοιπόν ξεκινήσαμε, είπαμε ότι δεν μπορούμε όλοι να μπείτε στο ΕΣΠΑ, γιατί δεν είχε λεφτά που θα δίνουν για να δίνεις να δώσει. Οπότε αναγκαστικά κάναμε μια κατανομή ανάλογα με τα πόσα άτομα ήταν εγγεγραμμένα στην κάθε κατεύθυνση. Συνολικά ήταν 233 ήσατε, εκ των οποίων 167 στην τοπική παραγωγή, ένας είναι στις έγκαιρες βελτιώσεις, και από όλους αυτούς 173 ασκηθήκαν. 117 από την τοπική παραγωγή, παρακαλώ παιδιά, 32 από την επιστήμη τροφίμων, 11 από τη ζωική παραγωγή, 7 από την αγροτική οικονομία και όπως ξέρετε πέρυσι δεν λειτουργήσε η έγκαιρη βελτιώσεις της κατεύθυνσης με αποτέλεσμα να μην έχουμε. Συνολικά λοιπόν 173 θα πληρωθεί. Θα πληρωθεί. Εξαρτηθεί. Προσοχή λοιπόν. Εκεί που θα φτάσουμε. 12 άτομα είμαστε. Παρακαλώ, παρακαλώ, παιδιά, να μην είναι. 8 επίκουροι και 4 καθηγητές. Τα ονόματα λίγο να ξέρετε ποιοι συμμετείχαν. Ήταν 4 από τη φυσική παραγωγή, η κυρία Καραμανόλη, ο κύριος Κουμπουράς, η κυρία Μαλιόκα, ο κύριος Τσιάτας, ο οποίος τώρα θα ευλαχεί, η κυρία Λαζαρίδα από την Επιστήμη Τεχνολογία Τροφίμων, ο κύριος Μιχαηλίδης από τη ζωική παραγωγή, ο κύριος Γεωργίου από τις έγκαιρες βελτιώσεις και από την αγροτική οικονομία ήταν ο κύριος Σέμος και η κυρία Παπταλίδη. Την ευθύνη ολόκληρη την είχε ο κύριος Διαμαντίδης και μαζί του ήταν η λογαγός η κυρία Μεγκίσουλου και εγώ μέχρι πέρυσι ήμουν λογαγός, αλλά τώρα έγινα ταγματάρχης και έγινα ομότιμος. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν τι είπατε εσείς. Όταν λοιπόν σας ρωτήσαμε πού απασχοληθήκατε, μας είπατε ότι περισσότεροι από εσάς ήσασταν σε χώρους που είχε έρευνα και ποικίλες δραστηριότητες.
Μετά μας είπατε οι περισσότεροι ήταν επίσης εμπορικές, δηλαδή γεωργικά εμπόδια κτλ. Και ελάχιστοι ήσασταν σε διευθύνσεις γεωργίας ή αγροτικής ανάπτυξης. Όταν σας ρωτήσαμε σε ποιο βαθμό ασκηθήκατε σε αυτό που περιμένατε να ασκηθείτε, μας είπατε κατά 72% πέσατε διάνα σε αυτό που περιμένατε να κάνετε. Όταν σας ρωτήσαμε πώς επηρέασε η παρουσία σας στο φορέα όπου ασκηθήκατε, μας είπατε θετικά κατά 85%. Όταν σας ρωτήσαμε από πλευράς πρακτικών γνώσεων όταν φύγατε από εμάς, πώς πήγατε έξω οι βίες, δυστυχώς τα πράγματα δεν είναι τόσο ευχάριστα. Ένα ποσοστό 14-65% μας είπατε μέτρια, δεν έχουμε πρακτικές γνώσεις. Άμα θέλετε, και όταν σας ρωτήσαμε, θα ήταν καλύτερα αν είχατε πάρει λίγα περισσότερα μαθήματα πριν πάτε στην πρακτική, πράγματι το 62% απάντησε ναι, ίσως να είναι καλύτερο. Το σημαντικότερο από όλα. Δέστε τι απάντησαν οι φοιτητές πέρυσι. Τα ίδια πράγματα. Δέστε τι απάντησα στο δεύτερο ερώτημα. Ακριβώς τα ίδια. Λες και συνεννοηθήκατε. Λοιπόν, όταν σας ρωτήσαμε μέσα από το ερωτηματολόγιο χρονικά σας τέριαξε αυτή η περίοδος, δηλαδή το καλοκαίρι, μοιραστήκατε. Οι 2 μήνες ήταν αρκετό. Τίποτα. Δέστε το περίεργο με εσάς. Φαίνεται δεν βλέπετε τι απαντήσατε προηγουμένως. Όταν σας είπαμε στο τέταρτο ότι είναι καλά να κάνετε την πρακτική και να έχετε πάρει μαθήματα, εδώ μοιραστήκατε. Ενώ πριν από λίγο 62% είπατε ναι, θα πάρουμε κάνα μαθήματα για να γίνει καλύτερη πρακτική. Δέστε τι απάντησαν πέρυσι. Δέστε το δεύτερο ερώτημα. Αν είναι δυνατόν, λέω στον κύριο Σέρμα, δεν μπορεί. Εγώ κρατάω όλη την ιστορία της πρακτικής, έτσι. Δέστε και το άλλο. Σαν να είναι καθημερινά δεδομένα. Λοιπόν, όταν ρωτήσαμε εσάς να σας σχετικά με το φορέα, αν είχε προθυμία να υποστηρίξει την όλη τη διαδικασία, πραγματικά απαντήσατε και εμείς χαιρόμαστε μια χαρά, στα θετική. Και πώς βαθμολογείτε το φορέα, επίσης θετικά και ουδέτερα, άρα και αυτό ευχάριστο είναι, άρα περάστε καλά. Έτσι το ερμηνεύουμε εμείς. Βέβαια, με τέτοια δεδομένα, όταν έγινε ερώτηση αν ανταποκρίθηκε στις προσδοκίες σας στην πρακτική, νομίζω καταλαβαίνετε τι απαντήσατε. Ναι. Και όταν σας ρωτήσαμε αν θα πρέπει να μπουν όλοι αυτοί οι φορείς όπου ασκηθήκατε και για την επόμενη πρακτική, 97% ναι, αναμφίβολα. Ρωτήσαμε τους φορείς να δούμε πόσο καλοί είστε. Αυτό είναι το σημαντικό. Και οι φορείς απάντησαν και για σας και για μας. Λέμε, ας ξεκινήσουμε πρώτα από εσάς. Λέμε, τα παιδιά μας ήταν καλά. Έλειπαν καθόλου κτλ. Ήταν καλά παιδιά από πλευράς συμπεριφοράς. Είχαν συνέπεια στη δουλειά. Ήταν εργατικοί. Απέδωσαν. Από γνώσεις πώς πάνε. Κοιτάξτε τι μας απάντησε. Από 83 έως 88%. Λέω τέλεια. Εκείνο που λίγο μας πέραξε, όταν σας ρωτήσαμε από πλευράς θεωρητικών γνώσεων, είπα τα παιδιά πρέπει να πάνε κι άλλους μας. Πριν έρθει. Θέλετε να δείτε τι απάντησαν πέρυσι οι φορείς. 61 έως 80. Σχεδόν τα ίδια τα έλεγα. Ανταποκρίθηκε στις προσδοκίες σας. Κοιτάξτε η απάντησή μας. Πέρα από τις αμφιβολίες. Και πέρυσι. Άρα ικανοποιήθηκα. 2 μήνες είναι αρκετή για την πρακτική των παιδιών. Η απάντηση. Όχι. 6. Και πέρυσι έτσι μας είπαν.
όταν τους είπαμε ποια εποχή είναι καλύτερη, είπαν η Άνοιξη, για να δείτε όλες τις καλλιεργητικές φροντίδες, από σπορές, κατεργασία του σπίτιμα κτλ. Και όχι να πηγαίνετε μόνο μέσα στο καλοκαίρι και ορισμένες χειμερινές καλλιέργειες να μην έχετε δυνατότητα να δείτε. Θέλω να τους καταλαβαίνετε, για να βελτιώσει μια πρακτική και ένα πρόγραμμα σπουδών, πρέπει να ρωτήσεις πού πορεύουν τα παιδιά. Κατά τη γνώμη των φορέων. Η απάντηση. Φυτοπαθολογία, φυτοπροστασία, πρακτικές γνώσεις, γεωργικά φάρμακα, εργαστηριακή εταιρεία, γεωργία φυτών. Και πέρυσι, παιδιά, τα ίδια πάλι εδώ. Από πλευράς κατάστασης. Όταν τους ρωτήσαμε τι νομίζετε ότι πρέπει να μάθουν λίγα περισσότερα από τον έρθουν σε εσάς, κάντε μια αξιολόγηση και μια κατάταξη. Δέστε πια τα αντικείμενα, φυτοπαθολογία, φυτοπροστασία, γεωργικά φάρμακα, φυτρέψη φυτού, φυσιολογία φυτών. Είναι ό,τι παρέχουν στην πρωτογενή παραγωγή. Η απάντηση. Άρα είδαμε ότι υστερούσαν σε κάποια πράγματα. Και αυτό αφορά εμάς όλες. Το ίδιο πράγμα είπαν και πέρυσι. Άρα οι ίδιες διαπιστώσεις γίνονται και στα 2 χρόνια της πρακτικής άσκησης. Ρωτήσαμε μετά, θα συνεχίσετε να δέχεστε φοιτητές, η απάντηση ναι. Έχετε να δώσετε και κανένα ευρώ στα παιδιά για να δεν γίνεται, δεν έχουμε δεν είναι. Ρωτήσαμε αν εμείς ως ομάδα ψυχητήρων και αμαντίδες ανταποκριθήκαμε σε αυτά που ήθελαν οι φορείς. Πράγματι απάντησαν 90%, ήταν ικανοποιητική η δική μας συμμετοχή στον έλεγχο, στην επικοινωνία και σε όλα αυτά. Και βέβαια στο αν θα πρέπει να συμπεριληφθούν στη βάση δεδομένων, είπαν ναι, χωρίς δεύτερο. Η δική μας σειρά. Διαβάσαμε τις εκθέσεις πεπραγμένων, είδαμε το ένα, είδαμε το άλλο και λέμε να κάνουμε και στη δικιά μας αξιολόγηση για εσάς και για τους φορείς. Πραγματικά λοιπόν, όταν είδαμε που πήγατε ο καθένας από εμάς και κατατάξαμε λίγο τα πράγματα, είπαμε ότι πράγματι οι αριθμητικές ήταν 23 με 25 και εσείς το ίδιο πράγμα. Άρα, αν υπάρχει ένα πράγμα που συμφωνούμε, είναι αυτό. Μεταξύ μας. Όταν ρωτήσαμε πώς αξιολογείτε τα παιδιά, τους εαυτούς μας, με βάση τις εκθέσεις και όλα αυτά τα πράγματα, και αυτό που είδαμε από τους ελέγχους που κάνουμε τις επικοινωνίες και με τα emails που ανταλλάσσαμε μεταξύ μας, εμείς κοιτάξαμε τον βαθμό σας βάλαμε. Από 61 έως 76%. Εμείς είμαστε αυστηροί. Σας ξέρουμε καλύτερα από τους φορείς. Οι φορείς είναι λίγο χαλαροί. 83-93%. Εμείς σας ξέρουμε καλύτερα. Γι' αυτό και υπάρχει αυτή η διαφορά. Πώς αξιολογείτε την προθυμία συμμετοχής και την ανταπόκριση? Βλέπετε ένα υψηλό ποσοστό, κοντά στο 90%. Ικανοποιητική και άριστα, αλλά και εμείς δεν έχουμε καλό. Το πρόβλημα είναι εδώ. Όταν ρωτήσαμε εμείς τους εαυτούς μας, με βάση αυτό που ξέρουμε από εσάς, πώς κρίνουμε τις γνώσεις που έχετε για να πάτε στην πρακτική άσκηση, έχουμε λίγο πρόβλημα. Ικανοποιητικές. Εγώ θα ήθελα να είναι 50% άριστες. Αλλά πάλι είναι καλά, το 5-6 είναι εκεί κοντά σε αυτό στο διαγκαλός. Δέστε τι απαντήσατε εσείς. Ακόμα πιο αυστηρή από εμάς. 63% 51%. Το πρόβλημα είναι εδώ, αγαπητά μου. Διάβασα, είχα 28 εγώ, 28 ο καθένας από εμάς. Οι εκθέσεις των πεπραγμένων θέλουν τρομερή βελτίωση. Πρέπει να σας τη διδάξουμε για να γράψετε και παιδιά από την άλλη θα βρείτε έξω στην πράξη. Ένα 86% είναι μέχρι άλλους κανόνες. Ένα 6%, ένα 13% είναι εδώ πολέμου. Όταν ρωτήσαμε για την καταλληλότητα του φορέα στον εαυτό μας, απαντήσαμε ότι πράγματι ανταποκρίθηκε και αυτό εσείς φύγατε ευχαριστημένοι, τι θα λέγαμε. Και με βάση αυτό που είδαμε. Και περιττό να πάμε τέτοια δεδομένα, τι θα απαντούσαμε, ναι. Βάσει δεδομένων τους χρειαζόμαστε γιατί έτσι μόνο θα μάθουμε.
Άρα λοιπόν και εδώ η απάντηση ήταν θετικότητα. Θυμόσαστε, φτάνοντας στο τέλος, πρέπει να δώσει συμπεράσματα. Πρέπει να διαπιστώσουμε κάποια πράγματα. Πρέπει να πούμε τις αδυναμίες και τα καλά μας και πρέπει να κάνουμε προτάσεις για να κάνουμε ακόμα καλύτερη την πρακτική. Όλοι μοιραζόμαστε. Και ξεκινώ πρώτα από εσάς, γιατί χωρίς εσάς δεν θα έκαμε εμείς. Και να θυμηθούμε τι μας είπα. Έγινε αξιοποίηση των γνώσεων που έχετε πάρει από εδώ στην πρακτική σας. Ικανοποιητική κατά 52%. Χρειαζόσαστε επιπλέον μαθήματα. Μας είπατε ναι, 52-62%. Είναι επαρκής η διάρκεια της πρακτικής? Όχι βέβαια. Πώς τον είδα στο φορέα? Αρκετά καλό. Η εποχή του καλοκαίρι είναι καλή? Όχι βέβαια, μοιραστήκατε εδώ. 54-46 ήταν. Και γενικώς όταν σας είπαμε αν ανταποκρίθηκε η πρακτική στις προσδοκίες σας, μας απαντήσατε ναι. Τι μας είπαν οι φορείς? Μας είπαν ότι είστε πολύ καλά παιδιά, εργατικά και συνεπή. Πέρα πάση αμφιβολία. Μας επεσήμαναν ότι υστερείτε σε κάποια πράγματα. Μας είπαν ότι η εποχή είναι λάθος για το καλοκαίρι και η διάρκεια είναι πολύ μικρή. Μας είπαν ότι ως γεωκονία ανταποκριθήκαμε επαρκώς και τελικώς ικανοποιήθηκαν μέσα από τη συμμετοχή σας στις εταιρείες τους. Τι είπαμε εμείς? Ότι είστε καλοί, αλλά όχι όπως οι φορείς. 51 έως 76%. Έχουμε πρόβλημα στη συγγραφή έκθεσης πεπραγμένων. Έχουμε πρόβλημα στις γνώσεις που πρέπει να μεταφέρουμε. Και βέβαια, ειδικότερα στις πρακτικές, πρέπει να σας κάνουμε λίγα περισσότερα διαστήρια, γιατί αλλιώς δεν γίνεται. Όσον αφορά την αξιολόγηση του φορέα, είπαμε όλα πήγαν πολύ καλά και τους ευχαριστούμε ιδιαίτερα που μας αποδέχτηκαν. Αν με ρωτήσετε ποιο είναι το γενικό συμπέρασμα από αυτά που σας παρουσίασα μέχρι εδώ, θα σας πω ένα. Ότι κάναμε τις ίδιες διαπιστώσεις με πέρυσι. Άρα λοιπόν, αν μου πείτε τι προτείνω, θα πω ότι προτείναμε πέρυσι. Τι? Ότι εσείς πριν πάτε στην πρακτική πρέπει να έχετε περάσει κάποια μαθήματα. Το κάναμε ήδη νόμο. Του χρόνου για τα παιδιά που έρχονται στα εκεί. Εμείς, όχι εγώ, οι νεότεροι συνάδελφοι, θα πρέπει να αλλάξουμε λίγο τακτική. Θα πρέπει να σταματήσουμε να λένε θεωρίες που δεν έχουν καμιά πρακτική προέκταση. Φιλικότατη συμβουλή μετά από 38 χρόνια. Θα πρέπει να διδαχθείτε να σας το διδάξουν πώς μπορείς να γράψεις μια έκθεση πεπραγμένων. Θα πρέπει να αλλάξει η διάρκεια της πρακτικής και η εποχή. Δεν γίνεται αλλιώς. Σε αυτό δεν θέλετε εσείς. Αν μου πείτε να κάνω μια ανακεφαλαίωση πριν κλείσω, θα σας πω ότι το ΕΣΠΑ έδωσε χρήματα. Για ποιο πράγμα? Να αποκτήσουμε γνώσεις εμείς για να βελτιώσουμε την πρακτικιά σας. Κάναμε διαπιστώσεις, τις είδατε. Κάναμε προτάσεις, τις είδατε. Πέρυσι είχα πει, θυμόσαστε κύριε Πρόεδρε, υλοποίηση. Και μάλιστα είχα χρησιμοποιήσει και δύο επιρρήματα. Ένα τροφικό, άμεσα κατά κούτελα, και αμέσως ένα χρονικό επίπεδο. Δεν κάναμε τίποτα. Γι' αυτό λοιπόν κοιτάξτε τι κάνουμε. Το διαγράφουμε. Να λέω και να μην γίνεται, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Τι προτείνω ανταυτού, για να είμαστε και λίγο επίκαιροι. Προτείνω κύριε Πρόεδρε προτάσεις
να γίνουν προαπαιτούμενα. Όπως και το κυβέρνηση. Περιμένετε λίγο. Και επιπλέον, επειδή από μόνοι μας δεν πρόκειται να τον εφαρμόσουμε τον νόμο, κύριε Πρόεδρε, μέσα από ένα έγγραφο δικό σας, παρακαλώ να καλέσετε τους θεσμούς. Δεν γίνεται αλλιώς. Δεν εφαρμόζεται τίποτα αυτή την ώρα. Και να ξέρετε ότι αν γίνει έτσι, θα έρθει και μια άσπρη μέρα και για μας. Το κυριότερο όμως απ' όλα, κύριε Πρόεδρε, θα πιάσουν τόπο τα χρήματα του ΕΣΠΟ. Το πιο σημαντικό απ' όλα, θα γίνει καλύτερη πρακτική άσκηση. Και ακόμα πιο σημαντικό, αγαπητοί φοιτητές που σε λίγο θα είστε γεωφώνοι, θα έχετε και επίρρονο μέλλον. Εγώ, τότε μόλις γίνει αυτό το μέλλον επίρρονο, έχω μια υποχρέωση. Να ευχαριστήσω όλους τους συναδέλφους και όλους εσάς για την προσοχή σας. Για να μην ξεχάσω πριν πάμε στα παρακάτω. Από την επόμενη Πέμπτη θα μπορείτε από την Γραμματεία της Πρακτικής να προμηθευτείτε βεβαίωση συμμετοχής στο πρόγραμμα, που πιθανόν αύριο μεθαύριο θα σας χρειαστεί για να το έχετε στο φάκελό σας, και ταυτόχρονα να παραλάβετε και τις συμβάσεις που έχετε υπογράψει με το πρόγραμμα. Σε ό,τι αφορά στο για την εφορία του καταρριστικό σημείωμα για όσους χρειάζονται, θα πρέπει να έχετε υπόψη σας ότι αυτό μπορείτε να το προμηθευτείτε απευθυνόμενοι. Κύριε Διαμαντίδη, συγγνώμη, θα τους έρθει στο πανεπιστημιακό τους mail. Απευθείας από την ακόμη καλύτερα. Τώρα, λίγο μια μικρή κριτική σε ό,τι αφορά τα αποτελέσματα που παρουσιάζεται. Εμένα με εντυπωσίασε. Συγχωρείτε κάτι. Μαζί μας είναι και ο κύριος Κορονέος, ο κύριος Αντώνης Κορονέος, είναι ο βοηθηματικός υπεύθυνος για το πρόγραμμα πρακτική άσκηση στο Πανεπιστήμιο, το Πανεπιστήμιο μας, το ΑΒΙΘΗ. Που να το γνωρίζουμε. Και δύο που αποτελούν το γραφείο της πρακτικής άσκησης, που δεν κάνουν τίποτα άλλο πέρα από τη βοήθεια που μας παρέχουν σε οποιοδήποτε πρόβλημα, να μας καταγράφουν σε μόνιμη βάση. Λοιπόν, τους ευχαριστούμε για αυτούς που είναι μαζί μας. Τώρα, σε ό,τι αφορά τα αποτελέσματα, εμένα πραγματικά με εντυπωσίασε το γεγονός ότι σε δύο σχετικά ερωτήματα απαντήσατε σχετικά αντιφατικά. Και μου θύμισε αυτή η κατάσταση λίγο πολύ τα αποτελέσματα που έχει στην χώρα. Απ' τη μια δηλαδή
προσέξτε αυτή τη συμπεριφορά από ό,τι πέρα. Με τα ψέματα και την Μασέα Αγγέλ που έχει βγάλει που έχουμε πίσω από το κεφάλι μας εμείς οι Έλληνες, δεν γίνονται τα προβλήματα. Τα προβλήματα γίνονται όταν τα περιγράφουμε σωστά και έτσι πώς θα αντιλαμβανόμαστε στο εύρος που πρέπει. Από εκεί και πέρα, θα παρακαλούσα να καταθέσετε τις απόψεις σας, να πείτε τη γνώμη σας, πώς περάσατε, πώς δεν περάσατε, τι νομίζετε ότι θα είναι καλύτερο να γίνει τα επόμενα χρόνια, πέρα από αυτά τα οποία καταγράφηκαν με την ανάλυση των απαντήσεων σας στα ερωτηματολόγια. Δίνω το λόγο λοιπόν στον συνάδελφο Πιναρτά και θα λέτε το όνομά σας. Αυτό που θέλω να πω είναι ένα παράπονο προς τους αθλητές, γιατί δεν έγιναν αθλητικοί Έλληνες το καλοκαίρι, ενώ άλλοι πηγαίνουν κανονικά στη δουλειά, άλλοι έκαναν διακοπές. Αυτό μόνο. Για παρακαλώ, παρακαλώ. Λέω ότι δεν ήταν ικανοποιητικοί Έλληνες. Παρακαλώ, δεν ήταν ικανοποιητικοί Έλληνες, που μάλλον αν μερικοί αθλητές δεν έκαναν καθόλου. Και ενώ άλλοι πήγαιναν στη δουλειά, άλλοι το καλοκαίρι έκαναν διακοπές. Αυτό μόνο. Εσείς που πηγαίνετε και κρίσατε, πηγαίνετε. Ναι, αυτό σίγουρα. Αλλά δεν μπορεί ο άλλος να έχει το πρόγραμμα με εμένα να πληρωθεί και όλα και να έχει κάνει διακοπές όλο το καλοκαίρι. Αυτό. Είναι ένα πρόβλημα δικαίου, σωστά και ορθά. Έτσι, από την άλλη μεριά, όπως καταλαβαίνετε, είστε 253 συνολικά. Με 173 στο ΕΣΠΑ και 155 περίπου στην διαδική πρακτική. Κάνουμε μια προσπάθεια για έλεγχο. Αλλά πρέπει να καταλάβουμε ότι με το σταλιό δεν είναι το πρόβλημα. Πρέπει να κατανοήσετε ότι είναι για το δικό σας συμφέρον. Η πρακτική είναι ένα παράθυρο που σας ανοίγει για τη μελλοντική σας επαγγελματική αποκατάσταση. Εάν θέλετε το εκμεταλλεύεστε, αν θέλετε δεν το εκμεταλλεύεστε. Βέβαια, όσοι υπογράφουν ότι πήγανε και στέλνανε και emails, έτσι, τα emails πώς ερχόταν. Από την άλλη μεριά, οι φορείς υποδοχής πώς υπογράφανε βεβαίωση ότι, κοιτάξτε, αυτές όλες τις παραβατικές συμπεριφορές, όποια προσπάθεια να κάνουμε ή να εμείς ως μηχανισμοί ελέγχου ή να δίνουμε τους γνωρίζουμε. Εάν δεν περάσει η νοοτροπία ότι την κάνουμε να νοικιάσει για το δικό μου συμφέρον, τότε δεν μπορούμε να οδηγηθούμε πουθενά. Πρέπει να αναπτυχθεί σε εσάς τους ίδιους ότι θα σας βοηθήσει η πρακτική άσκηση, θα ανοίξει ορίζοντες, θα δημιουργήσει γνωριμίες και να μπορείτε αύριο μεθαύριο να βρείτε δουλειά. Εάν δεν το αποδέχεστε αυτό, εμείς κάνουμε κάποιον έλεγχο. Παλαιότερα είχαμε και περισσότερες προσωπικές επαφές με ταξίδια που κάναμε δεξιά-αριστερά και αυτό το γυρίσαμε στο λίγο πολύ στις τηλεφωνικές επαφές και σκεφτήκαμε ότι όσοι υπεύθυνοι πολίτες θα μπορούσαμε να ελέγξουμε το όλο σύστημα με την αποστολή των emails μια φορά την εβδομάδα. Εάν κάποιοι βρήκανε τον τρόπο να στέλνουν emails χωρίς αντικείμενο, δηλαδή ξέρετε, και ταυτόχρονα φύγανε και η φωτογραφία από το φορέα που φωτίζει τη βεβαίωση δηλαδή ότι κάνει την πρακτική, λυπάμαι πραγματικά για αυτούς που εντάσσονται σε αυτήν την κατηγορία που επειδή είχα εμπειρία, κλείψα τους 13 από τους 28. Πήγα σε ορισμένα μέρη. Πρέπει να γνωρίζουμε σε αυτό ότι η κάλυψη που έχουμε ως μέλη ΔΕΠ να έρθουμε να σας ελέγξουμε είναι 0,15 το χιλιόμετρο για την βενζίνη, τα διόδια και ένα συμβολικό ποσό δεν ανεξαρτήτως του ποσού που μας δίνουν.
Όσοι μπορούσαμε να πάμε, μην ξεχνάτε ότι μέχρι τις 15 Ιουλίου ήμασταν εδώ όλοι μας και η ορκομοσία έγινε 20 τόσο του πηδός. Να θυμηθούμε λίγο. Άρα υπήρχε και ένα άλλο πρόβλημα, να στείλουμε βαθμούς, ορισμένοι από εμάς έχουμε και μεγάλα χωραφήρια. Λοιπόν, το κυριότερο. Δηλαδή, τι θα γινόταν καλύτερη πρακτική αν ερχόμουν 5 φορές και σε έβλεπα. Η πρακτική δεν γίνεται για να ελεγχθείς. Η πρακτική γίνεται αλλιώς από εμάς. Ρώτα λίγο τα παιδιά τα 28 που στείλαμε όλοι μας. Όποιος μας έστειλε 3 γραμμές με το email, λέγαμε καλά, τίποτα άλλο δεν έκανε, σε τώρα τα παιδιά όλα. Δηλαδή δεν ξέραμε ποιοι έκαναν και ποιοι δεν έκαναν. Όταν τους λέγαμε να γράψουν λεπτομέρειες, τότε τους βάζαμε το λιγότερο να διαβάσουν αυτό που είδαν και μας έγραψαν που το είδαν. Επομένως, αλλού σε άλλη χώρα δεν χρειάζεται να περάσει ο χωροφύλακας. Και εμείς δεν είμαστε χωροφύλακες. Εμείς είμαστε να βοηθήσουμε να κάνετε καλύτερη πρακτική. Θυμόσαστε, τι λέγαμε, πού να πάτε καλύτερα. Θα μπορούσε να πας στον παπά σου να κάνεις την πρακτική, στο θείο σου και να είσαι στην παραλία όλο το διάστημα. Δεν τα ζητούμε με αυτό. Το ζητούμε ήταν εσύ να μάθεις φεύγοντας από εδώ. Άρα, αυτό που λέμε ότι δεν μπόρεσαν να περάσουν, να ρωτήσουμε εδώ τον κύριο Κοροναίο πόσα λεφτά μπορούσαν να έχει για να καλύψει έναν να πάει στην Οριστιάδα να δει αν έκανε πρακτική. 1000 χιλιόμετρα είναι. Άρα υπήρχε και ένα πρόβλημα οικονομικό και το κυριότερο απ' όλα δεν είναι ο έλεγχος που θα κάνει καλύτερη πρακτική. Είναι να θες να κάνεις πρακτική για να μάθεις φεύγοντας από την πρακτική. Κάτι άλλο που είναι κυριότερο το φαινόμενο, παλαιότερα εκτιμώ ότι ήταν πιο εύκολο. Φαντάζομαι ότι αυτό που τα χρόνια μειώνεται, αλλά δεν εξαλείφεται. Έτσι άλλως όμως, 100-255 άτομα κάναν τα ελέγξεις για ένα δίμηνο, εάν δεν υπάρχει υπευθυνότητα από την πλευρά του φοιτητή και από την πλευρά του φορέα της φοιτητής, δεν μπορεί κανένας μηχανισμός ελέγχου να λύσει το πρόβλημα. Παρακαλώ άλλους. Να απαντήσω λίγο για αυτό που ήρθε σαν αντίφαση πριν, ότι δεν κάναμε σωστά, δεν απαντήσαμε σωστά. Το 62-52. Ναι. Εγώ πιστεύω ότι τα 4 χρόνια και τα μαθήματα που παίρνουμε σε αυτά τα χρόνια είναι όλος χρόνος για να μάθουμε. Απλά η γνώση των μαθημάτων είναι σε κάποια μαθήματα πίσω, ώστε δεν φτάνουμε. Δηλαδή πρέπει να τελειώσουμε τη σχολή 5 χρόνια και μετά να πάμε για πρακτική. Νομίζω είναι αργά. Τα 4 χρόνια είναι μια χαρά. Απλά να παίρνουμε περισσότερες γνώσεις. Η ερώτηση είναι, μέχρι τώρα η πρακτική σας γινόταν με βάση το ημερολογιακό έτος εγγραφής. Δηλαδή κάπου μπορεί με βάση τα χαρτιά της ημερολογία εγγραφής να ήταν 5 χρόνια, αλλά μπορεί να έχει περάσει μόνο 5 μαθήματα. Και με αυτά τα 5 μαθήματα θα πήγαινε να περάσει να κάνει πρακτική. Αυτό καταλαβαίνετε, τι γνώρισα από προκόπηση από τους φοιτητές. Θεωρείτε ότι η εκδική εξέταση σε ορισμένα μαθήματα θα παρήχε μεγαλύτερο όφελος στην πρακτική άσκηση. Απαντήσατε 62. Το ίδιο ερώτημα σας το κάναμε λίγο διαφορετικά για να δούμε, ξέρετε, αυτό το διπλοκαρατσεκάρισμα. Λέμε, θα δούμε τι θα έχουμε στην επόμενη ερώτηση. Και βάλαμε αυτή εδώ πέρα την ερώτηση. Λέμε, τέλος Τετάρτου έτους με εξέταση μαθημάτων. Εμείς περιμέναμε 62% όταν έβαλαμε τα δεδομένα. Αυτό λέει ο κ. Καμαλίδης. Κοιτάξτε τα λέει τι κάνατε. 52 απάντησε. Είναι σαν τον Γάλλο. 48 και ήταν 61. 62 πόσο, δεν θυμάμαι κιόλας. Έλα είναι αυτό. Από την άλλη πρέπει να καταλαβαίνετε ότι πηγαίνοντας στην πρακτική άσκηση είστε ο καθρέφτης και θα φέρετε ως καθρέφτης το τι γίνεται εδώ. Όταν πάει ένας συμφωνήτης στο 4ο έτος και έχει περάσει ημερολογιακά και έχει περάσει μόνο 10 μαθήματα, μια ακραία περίπτωση, και πάει σε ένα φορέα υποδοχής να κάνει πρακτική του άσκηση, ο φορέας υποδοχής δεν θα το ρωτήσει πόσα μαθήματα πέρασες. Θα το ρωτήσει τι έτος είσαι, 4ο. Τότε θα πει, θα διαπιστώσει ότι δεν ξέρει τίποτε με τα 10 μαθήματα που να ξέρεις και θα διαμορφωθεί μια εικόνα έξω στην πιάτσα ότι εκεί στην Οπολία δεν φτιάχνει τίποτα. Μπορεί και ένας φοιτητής 4ο έτος και δεν ξέρει τίποτα απολύτως. Με ποια λογική εγώ στη συνέχεια θα προσλάβω ένα γεωπόνο αντί για ένα τεχνολόγο τροφίμο, τον ΤΕΗ. Παράδειγμα, πιθανόν όταν σε 6 μήνες και κάτω από ειδικές συνθήκες παρουσίασε ένα πιο παραγωγικό πρόσωπο κάτι πρακτική του άσκηση. Με αυτή τη λογική λοιπόν
είπαμε, και από φέτος θα ισχύσει αυτό, ότι θα πρέπει να έχουν περαστεί 50% των μαθημάτων της γεωπολιτικής παιδείας από το πρώτο 5 εξαμήνου. Και η επιλογή δεν θα είναι με βάση το ημερολογιακό έτος εγγραφής, αλλά λίγο πολύ τη βαρύτητα των γνώσεων που θα έχουν ήδη αποκτήσει οι φοιτητές μας, για να μπορούμε σιγά σιγά να αποκαταστήσουμε μία εικόνα έξω στον παραγωγικό ιστό ότι πραγματικά γίνεται δουλειά εδώ, για να μην αδικήσετε εσείς οι ίδιοι. Αυτή είναι η λογική και φαντάζομαι ότι την αποδέχεστε όλοι. Απλά δεν είναι το θέμα μόνο εάν φέρνουμε τεράστια μαθήματα και συγκεκριμένα. Είναι και ο χρόνος είναι λίγος. Οπότε γι' αυτό λέω και εμείς ότι είναι λίγος χρόνος. Δεν μπορεί ο άλλος να ξέρει, ο υπεύθυνός μας, τουλάχιστον εμένα δεν ήταν εκεί να βλέπει αν έχει γνώση όντως. Καταλάβατε. Οπότε πρέπει να αυξηθεί και ο χρόνος για να μπορέσουμε και εμείς να πάρουμε, αλλά και να δώσουμε. Σε 2 μήνες δεν προλαβαίνουμε να κάνουμε πολλά. Να πούμε για τον χρόνο. Είναι πάρα πολύ καιρός τώρα δυνατή που ξεκινήσαμε την καταγραφή των προβλημάτων για την αρχική άσκηση, ότι θα πρέπει ο χρόνος να αυξηθεί. Αυτό ισχύει, αυτή η επιθυμία ισχύει και σε όλα τα άλλα τμήματα του Πανεπιστημίου μας που συμμετείχαν στο πρόγραμμα ΕΣΠΑ. Χθες το βράδυ που ήταν η τελική εκδήλωση του απολογισμού για το πρόγραμμα ΕΣΠΑ, από ό,τι πρόσεξα και θα το επιβεβαιώσει σε λίγο ο κ. Κολονέος, είναι ότι όλα τα τμήματα απαιτούν περισσότερο χρόνο. Η άποψη που είναι ότι αυτό πρέπει να θεσμοθετηθεί σε επίπεδο πανεπιστημίου, αν όχι σε επίπεδο υπουργικού παιδείας. Δηλαδή, όλα τα τμήματα υποχρεωτικά θα διαμορφώνουν στο πρόγραμμά τους, ώστε η διάρκεια της πρακτικής θα είναι ή 4 μήνες ή 6 μήνες. Υποχρεωτικά. Αλλιώς δεν βλέπω να λύσει το πρόβλημα. Για τους πολιτικούς και διάφορους πολιτικούς πρόβλημα. Να απαντήσω σε αυτό. Είναι πρώτα απ' όλα λογικό, το καταλαβαίνει ο καθένας, αλλά βγήκε και από τα νούμερα ότι τόσο το 90% των φοιτητών, όσο και το 90% των φορέων απάντησαν, δεν ήταν συνεννοημένοι και μιλάμε για 9.000 φοιτητές. Άρα δύσκολο να ότι θέλουν εξάμηνη πρακτική. Όλοι θέλουν εξάμηνη πρακτική. Ωστόσο, φανταστείτε τα 2 μεγάλα προβλήματα που έγιναν. Ένα είναι τη διάρκεια του χρόνου. Γιατί η εξάμηνη πρακτική σημαίνει δεν είμαι το πρωί στο αμφιθέατρο, το απόγευμα στην εταιρεία, στην φορέα. Σημαίνει λοιπόν 6 μήνες, άρα πρακτικά 6 εργάσιμοι μήνες, νομίζω ότι είναι 2 εξάμηνα, τα οποία θα πρέπει να είναι πρακτική. Πρέπει λοιπόν να γίνει μια ισχυρά μεγάλη αναμόρφωση των προγραμμάτων στον τόπο, ώστε να μπορείτε πραγματικά να σύνδετε 6 μήνες από το αμφιθέατρο. Υπάρχουν τέτοια τμήματα. Για παράδειγμα, η φαρμακευτική έχει υποχρεωτική πρακτική 12 μήνες. 5 εδώ, 12 μήνες, 6 μήνες στη φαρμακευτική βιομηχανία, 6 μήνες στα φαρμακεία. Είναι θέμα τμήματος. Τι μπορεί, θεωρεί ότι μπορεί να δώσει, τι πρέπει να κάνει. Ένα δεύτερο μεγάλο πρόβλημα είναι η αμοιβή. Γιατί καλά, αν η πρακτική γίνεται, ξέρω εγώ, στα φυτόρια Βασιλιάδη, λέω για παράδειγμα, να βλέπω κάποια φορά που περνάω, δεν είναι 10 λεπτά από εκεί που είμαστε, από εκεί που είναι το πανεπιστήμιο. Αν γίνεται κάπου αλλού, αν γίνεται κάπου μακριά, σημαίνει ότι η φοιτητή έχει έξω. Δυστυχώς, αυτή τη στιγμή τα οικονομικά στοιχεία είναι τέτοια που ούτε δίμηνη πρακτική σε όλο το πανεπιστήμιο δεν θα φτάνουν. Ακόμα και τα τμήματα που έχουν παραπάνω πρακτική, αμοιβόμενοι, ούτε αυτά θα μπορέσουν. Άρα λοιπόν η εξάμηνη είναι θεμική, είναι λογική, θέλουν όλοι, ωστόσο υπάρχουν πιο ισχυροί λόγοι, πιθανόν και άλλοι, δεν μπορώ να το πω. Δεν μπορεί να γίνει. Άλλωστε, εξάμηνη πρακτική έχουν και τα ΤΕΗ, όπου σκεφτείτε τη διαφορετική κατεύθυνση που έχουν τα ΤΕΗ από τους κακόφωτους του πανεπιστημίου. Άλλο πράγμα κάνουν τα ΤΕΗ και θέλουν τόσο καιρό πρακτική άσκηση,
άλλο πράγμα κάνει πράξη. Το πανεπιστήμιο βγάζει ανθρώπους που το μόνο που μαθαίνουν, πραγματικά αυτό θα πρέπει να μαθαίνουν, είναι ότι μπορούν να μάθουν. Τίποτα άλλο. Αυτός που βγαίνει από το πανεπιστήμιο δεν υπάρχει περίπτωση να τα μάθει. Θα τα μάθει. Και αν τα μάθει σήμερα, σε ένα εξάμηνο ξέρει τα μισά. Με την ταχύτητα που εξελίσσονται οι γνώσεις δεν ξέρει τίποτα. Στο εξάμηνο δεν ξέρει τίποτα. Άρα το μόνο που μαθαίνουμε εδώ μέσα είναι ότι μπορούμε να μάθουμε. Μιας και όλοι συμφωνούμε ότι πρέπει να είναι εξάμηνο, γιατί να μην κάνουμε 2 μήνες αφού έχουμε τη δυνατότητα να πληρωνόμαστε και τις οικονομίες να κάνουμε μία μεταβολή, μία Κοιτάξτε, σε αυτά που είπε ο κύριος Κορώτας, ίσως είμαστε λίγο τυχεροί, γιατί υπάρχει μια μικρή χρηματοδότηση από το Υπουργείο Γεωργίας. Βέβαια, είναι τα 59 ευρώ που θα πάρετε για το μήνα. Βέβαια, αυτό έχει καθοριστεί το 83. Θα πρέπει ο νέος πρόεδρος να ξεκινήσει μια διαδικασία. Αυτό θα ανέβει λίγο, γιατί αυτό το ποσό είναι προκαθοριστεί το 83-84, είμαστε το 2015, δεν μπορεί να ισχύει το ίδιο. Τώρα θα μου πείτε, μέσα σε αυτό το χαμό της οικονομικής δυστραγγείας που ζούμε, θα είναι εφικτό. Ας ευελπιστούμε. Ας γίνει προσπάθεια και θα δούμε τι θα αποκομίσουμε από αυτή την ενέργειά μας. Ήθελα να πω για τα εργαστήρια. Τα εργαστήρια. Που κάνουμε εδώ στο σχολείο, ότι σε πολλά μαθήματα, όχι μόνο δεν μπορούμε να τα παρακολουθήσουμε, αλλά είναι πολύ μικρά σε αριθμό. Δηλαδή, κάνουμε, ας πούμε, για παράδειγμα, τώρα έχουμε ειδική δευτεροβολία και μας λέει ο καθηγητής και το καταλαβαίνουμε απόλυτα ότι παλιά γινόταν 8, τώρα θα γίνουν 4. Και θα είμαστε 50 άτομα στο τμήμα και δεν θα δούμε τίποτα. Και εμείς τώρα 2 μήνες μετά είδαμε πολλά περισσότερα πράγματα από ό,τι θα μας δείξουν τώρα ενδεικτικά. Οπότε θέλω να πω ότι πρέπει να το προσθέσουμε αυτό και σαν καθηγητές και σαν φοιτητές και πρέπει να αναλάβουμε και περισσότερες γνώσεις για να μπορέσουμε να πούμε όντως καλύτερα στην αγορά. Γιατί δεν θα μπορέσουμε να ξεχωρίσουμε ούτε το ένα δέντρο ούτε το άλλο. Δεν τις πρωτείδες που πρέπει να κάνουμε για το δέντρο. Είναι λοιπόν όσο αυτό, αλλά υπάρχει υπόψη ότι υπάρχουν δύο δράσεις και αντίδρασεις που είναι δύο αντίρροπες κοινάρες. Από τη μια, το προσωπικό μειώνεται, καθώς και η χρηματοδότηση, και από την άλλη, αυξάνει ο αριθμός των φοιτητών. Πώς μπορούν να ξεπάσουν όλα αυτά και να γίνονται εργαστήρια τα οποία έχουν χρήματα, προσωπικό και από την άλλη να αυξάνει ο αριθμός των φοιτητών, άρα περισσότερα χρήματα, περισσότερο προσωπικό. Βρισκόμαστε σε μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση. Φαντάζομαι με καλή θέληση από όλες τις πλευρές μπορούμε να καταφέρουμε ένα αποδεκτό αποτέλεσμα. Και μέσα σε αυτό βάζω ότι αυτοί που πήγανε πραγματικά 2 μήνες και ήταν στους φορείς υποδοχής θα καταφέρουν αυτό το αποδεκτό αποτέλεσμα μέσα σε αυτές τις αντίστοιχες συνθήκες. Αυτοί που μας κοροϊδεύσαν φοβάμαι ότι θα χαθούν στη συνέχεια μέσα στην ανεμονία του πλήθους και της μάζας. Άλλος. Εγώ είμαι στην κατεύθυνση ζωικής παραγωγής. Έχω παρατηρήσει ότι στο κομμάτι της ζωικής παραγωγής πολλά μαθήματα ανακυκλώνονται το περιεχόμενό τους. Ενώ μαθήματα τα οποία είναι ουσιαστικά, όπως είναι η γενετική για παράδειγμα, ο κύριος Αποστολίδης παλεύει μέσα σε ένα εξάμηνο να μας μάθει όλες τις αρχές της γενετικής και της βελτίωσης.
επαγγελματική σας σταδιοδρομία. Αυτό κάνει πρακτική. Σας εισαγάγει για να μην φτάσετε όπως λέγανε και χθες κάποια τμήματα. Τελειώνετε τις σπουδές και ξαφνικά στον επαγγελματικό στίχο. Και εκεί παθαίνει κανείς ένα σώμα. Η πρακτική στοχεύει και γι' αυτό λέμε καλά είναι να πηγαίνετε στους φορείς, είναι για να πάρετε μια ιδέα το τι σημαίνει επαγγελματικός στίχος και μόλις πάρετε το πτυχίο και έχετε αυτή την ευκαιρία να μπορείτε να παλέψετε καλύτερα. Και ταυτόχρονα σας αυξάνει τις γνωριμίες με τον επαγγελματικό χώρο. Και βάζω εδώ το μυαλό μας και την πήρατε πτυχίο, δεν έχετε κάνει πρακτική. Πού θα απευθυνθείτε να βρείτε δουλειά? Εάν έχετε κάνει πρακτική και έχετε αφήσει ένα καλό όνομα, τα υπότες θα είναι ανοιχτές να πάνε να πείτε καλημέρα, τι κάνετε, πώς περνάτε, ξέρετε πήρα το πτυχίο μου, μήπως καμιά θέση, μήπως αυτό. Και να απαντήσει αφού είχατε καλές σχέσεις και να πει, ξέρεις, ο τάδε συνάδελφος ζητάει, άκουσα να λέει ότι ζητάει κάποιο Λεοπόλο, αν του βάλουμε τηλέφωνο και να πούμε να πας εκεί να δούμε τι θα γίνει. Καταλάβατε. Αυτή είναι η λογική της πρακτικής άσκησης. Βέβαια, για να πετύχει όλα αυτά, θα πρέπει να έχει ένα υπόβαθρο ειδικά ισχυρό τόσο στις θεωρητικές, όσο και στις πρακτικές γνώσεις και κυρίως να σας προηγουμένω στο πρόγραμμα σχεδόν, να σας έχει εισαγάγει σε μια λογική του κριτικού πνεύματος. Ότι δηλαδή απλά και μόνο ότι έχετε εγκέφαλο και αυτό το εγκέφαλο το βάζετε δεν δουλεύει. Και δεν έχετε παραμείνει όπως το Λύκειο όπου απλά αποστοιχίζατε, πηγαίνατε, γράφατε, παίρνατε ένα 5, 10, ένα 20 και άντε στο επόμενο βήμα. Αυτή είναι η λογική της πρακτικής άσκησης. Να πω και κάτι άλλο. Θα μου επιτρέψετε επίσης να πω και κάτι άλλο. Φαντάζομαι μέχρι που λάβω τους καμέλους. Προσέξτε. Στις υποδείξεις που σας δώσαμε για την έκθεση του πραγμένου, είχε με μεγάλα γράμματα που έλεγε «Σεβαστείτε την ελληνική γλώσσα». Η διαπίστωση είναι ότι την ελληνική γλώσσα δεν τη σέβεστε. Θα πρέπει να κάνετε μια προσπάθεια από εδώ και πέρα να σέβεστε την ελληνική γλώσσα. Θα πρέπει να κάνετε μια προσπάθεια να πάρετε την ελληνική γλώσσα. Θα πρέπει να κάνετε μια προσπάθεια να χρησιμοποιείτε σωστά την ελληνική γλώσσα. Και έτσι θα κατοχυρωθείτε ως αξιοσέβαστοι και έγκυροι επιστήμονες. Εάν αύριο μετά, πέρα από αυτά που θα μάθουν και έρχομαι και πιστεύω ότι είναι πάρα πολλά, δεν θα μπορείτε να τα βάλετε σε ένα χαρτί πάνω και να τα αποσπώσετε, ίσο οι επιστήμονες θα είστε, ή σεβασμό οι άλλοι θα έχουν για σας. Για προσέξτε αυτό το θέμα. Καλώς. Έχω όλα τα χρόνια. Εδώ είμαστε όλοι. Λέω ότι διαπιστώσατε εσείς 167. Διαπίστωσαν οι φορείς 100. Διαπιστώσαμε εμείς μέχρι πέρυσι 83, τώρα 76. 77 πρόεδρε. 76. Ότι κάτι δεν πάει καλά με το πρόγραμμα. Τρέχετε σαν τρελοί περισσότεροι γιατί εγώ έφτιαχνα το πρόγραμμα. Με τα μαθήματα επιλογής είχατε επικάλυψη και αποτέλεσμα να προλαβαίνετε. Γίνεται η διαπίστωση από όλους ότι δέστε που χωλένουμε. Δεν έχουμε πρακτικές γνώσεις και είμαστε, ακούστε, εφαρμοσμένη επιστήμη βιολογίας. Και λες, μα είναι δυνατόν να ανοίξει εδώ πέρα και να λες μόνο θεωρητικά πράγματα. Άρα λοιπόν, κύριε Πρόεδρε, έχετε μια επιτροπή. Νομίζω κάποια πράγματα, όταν δεν μπορείς να αλλάξεις κάποια πράγματα, δεν μπορείτε να αλλάξετε, συγγνώμη για το δημοτικό το λέω, ή το σχήμα λόγου, τότε έχεις έναν μόνο τρόπο να μειώσει τον αριθμό των μαθημάτων. Τι θα πει 59 μαθήματα, 50 και καλά, και να μεταφέρουν και πρακτικές γνώσεις, γιατί είμαστε εφαρμοσμένοι βιολογική επιστήμη, δεν είμαστε θεωρητικοί, ούτε βιολογικό από δίπλα. Αυτό εγώ λέω σαν λύση. Άλλη λύση δεν υπάρχει. Το να λέμε, κύριε Προνέ, ότι δεν μπορούμε, δεν έχουμε λεφτά. Ή δεν μπορούμε να κάνουμε κάποιοι άλλοι το κάνουν χωρίς λεφτά. Το γεωπονικό της Αθήνας
είχε 10ο εξάμηνο. Αν θυμόσαστε όλοι παλιά. Που ήταν και η διακριβή μέσα και πήγαινε πρακτική. Δηλαδή δεν είναι θέμα χρημάτων. Είναι ύβρις για τον όρο. Εντάξει, Είναι ύβρις για τον όρο. εγώ λέω ως προς το χρόνο, το τι κάνω. Ο κύριος Κοροναίος είπε, για όσους δεν ακούσατε να το μεταφέρω, είπε ότι είναι ύβρις το θέμα της πρακτικής του Γεωφωνικού Πανεπιστημίου Αθηνών. Εγώ λέω ως προς το χρόνο. Δηλαδή μπορούμε πώς, μειώνοντας κάποια μαθήματα ή αν θέλετε μεταφέροντάς τα ως γνώση σε κάποια άλλα. Αυτό και πρέπει να γίνει, κύριε Πρόεδρε, γιατί σε λίγο αν γίνετε 50 ή 60 δεν θα μπορούν να υποστηρίξετε, δεν θα μπορείτε να υποστηρίξετε τα προγράμματα των 5 κατευθύνσεων. Αυτό. Συγχωρείτε, κύριε Πρόεδρε. Τρέξαμε το προηγούμενο έτος με το νέο πρόγραμμα σπουδών. Όπως ξέρετε, το προηγούμενο έτος συνέβησαν πολλά πράγματα, μας καθυστέρησε λίγο. Ελπίζουμε και ελπίζουμε, προσχόμαστε, υπόσχομαι προσωπικά, θα το δείξουμε πολύ πιο γρήγορα τώρα από τον Νοέμβριο, ώστε να ολοκληρωθεί σύντομα και να έχει ένα επικαιροποιημένο, θα το πείτε, αναπομμένο, θα το πείτε. Πρόγραμμα σπουδών που θα καλύπτει πολλές από τις ανάγκες και πατά που ακούσετε κάνει εδώ. Δηλαδή, από ό,τι μας λέτε, δεν πάει στο γκρουπ, αυτό να το ξέρετε. Σημειώνονται, τα κρατάμε, τα βλέπουμε, τα υπόψη μας και κοιτάμε να το βελτιώσουμε. Υπόσχομαι λοιπόν ότι σύντομα θα μπορέσουμε σε αλλαγές που θα μπορούμε να τις εφαρμόσουμε άμεσα σε ό,τι αφορά το προγραμματικό. Ήδη το έχουμε ξεκινήσει αυτό από το προηγούμενο έτος. Δεν είναι καινούργια απόσταση, δεν είναι προεκλογική υπόσχεση. Εγώ λίγο ακόμη κάτι τέτοιο θα χωρίς να κάνω πρωτοπολιτική εκστρατεία, ο πρόεδρος μας καταρχικά το πονάνε να το βρει. Δεν ψηφίζουν τα παιδιά. Δεν ψηφίζουν, αλλά ψηφίζουν η κυρία Παπαδάκη. Σίγουρα μέσα από την πρακτική, λίγο φροντίζοντάς το λίγο από όλα, μπορούσαμε να κάνουμε εκεί μέσα ένα διάστημα πρακτικής, πιστεύω. Δεν ξέρω βέβαια κατά πόσο μπορεί να γίνει αυτό. Απλά και μόνοι μας που πάμε εκεί, ξέρω εγώ, και κάνουμε τα 2-3 εργαστήρια, βλέπουμε τα τετράκια το ένα το άλλο και βλέπουμε ότι είναι κρίμα όλα αυτά. Ξέρουμε ότι όλοι μας θα μπορούσαμε, έστω και σαν ελεύθερη ώρα, να πάμε και να κάνουμε, να βοηθήσουμε στο να μην χαθούν όλα αυτά που κάνουμε. Δυστυχώς